Γιατί κάνετε, πως είστε, ελπίζω να είστε πάρα πολύ καλά. Τι έχουμε σήμερα? Το ζητήσανε και ήρθε. Ναι. Ξαναβλέπουμε αγγελίες, παιδιά. Μας αφορά πλέον καν το να βρούμε σπίτι. Δεν ψάχνουμε σπίτι πλέον. Απλά περάσαμε ωραία. Ναι, και περάσετε κι εσείς, το γουστάρετε πάρα πολύ. Εμείς είχε 1000 views το προηγούμενο βίντεο. Οπότε είπαμε να το ξανακάνουμε. Όχι επειδή είμαστε view θύρες. View θύρες. Ούτε view παράθυρα. Τα λέει. Θα περνάμε 5 ώρες στο μοντάζ. Θα είμαι ανανεωμένη, κουρεμένη. Βεβαίως και οι δυο μας. Στο ίδιο πήγαμε. Να δούμε σπίτια όμορφα, άκρος φοιτητικά. Βέβαια, καθαρά φοιτητικά. Επειδή οι φοιτητές γουστάρουν να ζουν σαν ζώα. Να πέσει το βίντεο. Πάμε. Τι βλέπουμε εδώ? Έχουμε το πρώτο σπίτι λοιπόν, η πρώτη αγγελία, το πρώτο διαμαντάκι. Ενθουσιασμένος. Είμαι πολύ ενθουσιασμένος, ναι. Πιστεύω ότι μας τρολάρουνε. Οπότε είμαι χαρούμενος να δω τις τρολιές. Όσο σκατά είναι τα σπίτια. Εμένα μου αρέσει η πριγκίπισσα στο ψυγείο. Δίνει ένα vibe. Δεν ξέρω, για ποιο λόγο λες να κολλήθηκε εκεί πέρα? Πιστεύεις ότι στο έκτρωμα αυτό μεγαλώσανε παιδιά? Και πού έχουν καταλήξει αυτά τα παιδιά σήμερα, πού βρίσκονται? Ελπίζω σε ψυχολόγο. Θα καταλάβετε, δεν το έχετε δει ακόμα εσείς. Επίσης, τρομερό ντεκόρ, Ο βραστήρας από πάνω. Κουρνάκι δεν έχουμε, ένα μάτι και ό,τι βγάζεις. Αυτό ακριβώς. Και έχει και μπρίκι δίπλα, ρε. Εντάξει. Γύρεψα τώρα με τον μπρίκι, αλήθεια είναι, εντάξει. Ένα κοτόπουλο στο φούρνο, το έβγαλα. Κοτόπουλο στο μπρίκι. Με πετσούλα θα το πετάς. Έχουμε και ένα γκέστε σήμερα. Αλλά σας τον κρατάμε κρυφό. Backstage. Σαν τη φωνή του Μπρούνο. Που ελπίζουμε να ακουστεί και σήμερα. Πού είναι το παιδί? Αυτό εδώ πέρα το μεταξύ τι είναι από πάνω από το κρεβάτι, πάνω από το κεφάλι σου? Χρηματοκιβώτιο. Ότι σαν έχεις τόσο χρήματα που θες χρηματοκιβώτιο, θα πας να μείνεις αυτό. Εδώ στο πάτωμα δεν είχε χώρο, οπότε τα κάρφωσα στο ταβάνι τα έδειξα. Όχι, εντάξει, παρεξηγήσαμε, μας συγχωρείτε κύριε ιδιοκτήτη. Ωραία επιλογή χρώματος στο φως. Τι θα κάνεις για να ξεχρεώσεις τις εγγύησεις? Σκαλιά, εντάξει. Πού κατεβαίνει, παιδιά, ή σαν σαλόνι είναι? Αυτό είναι σαλόνι που κατεβαίνει σκάλα. Εσύ που κατοικείς τελικά? Δηλαδή, εγώ τύπου μπαίνω, περνάω από το σαλόνι, χαιρετάω τον ιδιοκτήτη. Πήραν την προδωμάτια και τα κάνουν γκαρσονιέρες. Δεν θέλω να το πιστέψω αυτό. Φοιτητικές εστίες στο εξωτερικό το κάναμε. Τι λέει αυτό το σπίτι? Μόνιμα κατοικία. Μόνιμα κατοικία. Μόνιμα. Μόλις όπως είπαμε ότι αυτό εμείς δεν... Μόνιμη κατοικία για βραχυχρόνια μίσθωση. 230 ευρώ. Για ποιο πράγμα δίνω εγώ 230 ευρώ? Για τη σκάλα? Για τη σκάλα, μόνο για τη σκάλα. Είναι οικογενειακό. Έχει έτοιμο υπνοδωμάτιο για 3 παιδιά. Και για τους γονείς. Γι' αυτό και πριγκίπισσα, ρε. Και το μπουρδελέ τι? Το μπουρδελέ, εντάξει, όταν φέρνουν τα παιδιά για το σχολείο, 3 στόματα, τώρα πώς να το θρέψει. Και αυτό και το σαλόνι, αίθουσα αναμονή στον πελατό. Παιδιά βγάλαν όλα νόημα. Όπα. Σ' αγαπώ, μα δεν σου το πω. Όπα. Παιδιά μου, είχα τον ονειρευτεί ποτέ να μένετε σε κατάστημα? Βλέπετε, ας πούμε, περνάτε στην Αθήνα και βλέπετε κάτι ωραία μαγαζάκι και λέτε αυτό με μια ανακαίνιση, άνετα γίνεται σπίτι. Αυτός έφτασε μέχρι το σκεπτικό ότι άνετα γίνεται σπίτι, στην ανακαίνιση δεν έφτασε όμως. Γιατί το λες αυτό? Γιατί δες, παρουσιάζουμε. Ένα σπιτάκι, ο Θεός να το κάνει. Σπιτάκι. Δεν ξέρω. Τσαντήρι. Έλατε. Διαφορετικές κουρτίνες, μαλάκα. Εμένα μου θυμίζουν κουρτίνες από καράβι, τύπου καμπίνα. Ή μπάνιο η μπλε. Ναι, ξέρω εγώ να είναι έτσι γυαλιστερή στην μπουντουζιέρα μας μέσα. Αυτές οι κουρτίνες μπάνιο μας κυνηγάνε. Η άλλη ραχνοήφαντη, όχι, μια ασφάλεια την νιώθω όταν κοιμάσαι εκεί μέσα στο κρεβάτι ακριβώς πίσω από την τζαμαρία. Νυχτιάτικα στο Ισόγειο στην Αθήνα. Έχεις και αυλή. Ναι. Για να σε επισκέφτεται πιο εύκολα οι κλέφτες. Εμένα μου αρέσει το σορτί γύρω τον καθρέφτη με την καρέκλα. Βγήκε και η ταινία της Μπάρμπι τώρα πρόσφατα. Και απαλό ροζέ. Κρατάμε χρώματα. Κίτρινο, μπλε, ροζ, καφέ. Το κρεβάτι. Ποιος θα χωρέσεις? Εδώ δείτε. Το ροζ υπερισχύει. Είναι τόσο low budget που πήρε την ίδια καρέκλα από την προηγούμενη φωτογραφία και τη μετακίνησε για να φανεί ότι έχει περισσότερα. Δεν ξέρω, όλα τα περιμένω. Συνεχίζεται βέβαια το μπλε στο τραπεζάκι, ροζ στο ντουλαπάκι. Μην κουράζεσαι να πηγαινοφέρνεις κατσαρόλες, αυτά το βάζεις κατευθείαν στο μάτι, ντουπ, τραπέζι. Κατευθείαν στο φαΐ. Αρχίζεις τρως.
Καλά, πιάτα είναι ότι δεν χωράνε. Το πετάχτηκε στο νεροχύθι. Τελείωσε η κατάσταση. Και τελείωσε, το βάζει και στο ψυγείο από αριστερά. Σακούλα είναι αυτό που έχει το τραπέζι. Μπρο, ή σακούλα ή πανί. Ό,τι περίσσεψε στην ρούχα. κουρτίνα. Εδώ έχει άλλο κρεβάτι τώρα, ας πούμε. Ανάκαλε, η οικογένεια που λέγαμε. 3 παιδιά και γονείς. Αυτό δεν είναι στενό, είναι κοντό. Για τα παιδιά Για τα και για τα 3. Πρέπει και κάτι τάβλες. Δώρο. Είναι για να φτιάξει κι άλλο κρεβάτι. Προέκταση. Στο ένα κρεβάτι δώρο τάβλες. Α, το έχει βάλει δίπλα πίσω από το ψυγείο φαΐ αυτό, γιατί νταγκλάρεις μετά. Θες να πέσεις πίσω σαν τη χελώνα να τρίβεις την κοιλιά σου. Όλα. Έφυγες με την καρέκλα μαζί τσουκτούπ. Μαγειρεύεις, τρως, βάζεις στο ψυγείο, πλένεις, χέζεις την τουαλέτα από πίσω σου, κοιμάσαι, όλα και δεν τρως χρόνο στις μετακινήσεις. Δηλαδή αυτό δεν είναι σπίτι για φτωχούς, αυτό είναι σπίτι για hustlers. Αυτά τα σεντόνια που έχεις τρώσει εμπιστευόσουν να κοιμηθείς, ας πούμε. Γιατί εσύ το έχεις τρωμένο, ο άνθρωπος έχει κάνει δουλειά για να το βάλει αυτό. Εδώ δεν φαίνεται λίγο το στρώμα σαν να... Κάνει μια κούρμπα, Δεν χωράει ρε στο κρεβάτι. Όχι. Μήπως είναι απλά ανατομικό. Ανατομικό είναι, παιδιά, ανατομικό. Α, για να μπαίνουν τα πόδια, έτσι να ξεκουράζονται. Α, τα πόδια, εγώ θα έλεγα για τη μέση σου, να παίρνει το σχήμα, να τεντώνεις το βράδυ. Ρε φίλε, έχω κι εγώ την πιλωτή κάτω, να βάλω ένα κρεβάτι, να την νοικιάσω Airbnb. Το πατάρι. Το πατάρι. Πατάρι δωμάτιο. Πατάρι, μαλάκα, πετάς μια καρεκλίτσα, ένα δειχνό σακό. Το έχει κάνει η προηγούμενη YouTuber με μεγάλη επιτυχία. Συγγνώμη, αλλά... Ένα κομμάτι από το κρεβάτι μου το μονό που το έχουμε κάνει σκάλα. Εδώ πάνω είναι πατάρι δωμάτιο. Αυτό ήταν το σπίτι. Λοιπόν. Τι έχουμε εδώ. Εδώ πέρα όπως βλέπετε ακόμα χτιζόταν βασικά το σπίτι. Δεν είχε υπομονή μέσα του αυτός ο άνθρωπος, ήθελε να τα ανεβάσει. Οπότε πάμε εκεί με τους μάστορες, που σε λίγο μπορεί να δούμε και τον μάστορα τον ίδιο μέσα σε καμιά σκάλα πάνω. Το κουτί αυτό τι είναι? Εργαλειοθήκη. Α, εργαλειοθήκη είναι. Ναι. Είμαι λίγο γκαδί. Α, να το πάλι το μπλε. Μπλε παντζούρι εδώ. Σου δίνει ένα vibe Μυκόνου. Έχει κυκλαδίτικο αέρα αυτό το σπίτι. Πραγματικά κυκλαδίτικο αέρα. Στη Μύκονο που πάνε και πετάνε τα ρούχα τους. Έτσι έχω και κυκλαδίτικο outfit. Τι συμβαίνει εδώ? Τι βλέπουμε εδώ? Τι είναι αυτό? Γιατί κρεμάς τα ρούχα? Στην τουλάπα τι συμβαίνει μέσα? Τι έγινε? Γιατί δεν τακτοποίησε λίγο αυτός ο άνθρωπος? Καταρχάς, ωραία, πάμε να παριθμίσουμε λίγο τα πράγματα που βλέπουμε μέσα στην τουλάπα. Βλέπουμε. Δεν καταλαβαίνω τι βλέπουμε βασικά. Αυτά είναι στρώματα γυμναστική. Δεν καταλαβαίνω λίγο τι μπορεί να είναι αυτό. Πεταμένα. Το άλλο από πάνω είναι στολή κόκορα. Ή υπαλλήλους στα McDonald's. Ο λαγός, Ναι, που έχει κόκκινο και άσπρο. Ισχύει. Έλα ρε, το μπάνιο φαίνεται πολλά υποσχόμενο. Σκουπίδια το βλέπεις, έχει σκουπίδια κάτω ρε. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται. Δεν μου άρεσαν ούτε τα χαρτιά. Μα ούτε τα χαρτιά δεν μα. Έχει λάπτοπ. Τι το κάνει το λάπτοπ ακριβώς στο νοικιάρικο το σπίτι που το χτίζει. Φύγει ο άνθρωπος να βγάλει τις φωτογραφίες του. Ναι. Για το σπίτι, για την αγγελία. Τον παίρνουν από τη δουλειά, του λένε θέλουμε το report σε 2 λεπτά. Έφυγες και δεν το έδωσε. Βασικά, ξέρετε, εγώ πιστεύω ότι τόσο ενθουσιάστηκε με το γαμάτο σπίτι του, που δεν μπορούσε να περιμένει να πάει σπίτι να το ανεβάσει σε αγγελία. Έπρεπε να έχει το λάπτοπ, να το ανεβάσει επί τόπου. Κατευθείαν. Εδώ έχουμε και ξεχωριστή φώτο για τον πετό. Είναι ένα σημαντικό σημείο του σπιτιού. Οι μάστορες. Δεν την είδε στην εξάδα, ανοιγμένη ήταν, τα πιανε. Δώρο 2 κινητάκια. Και 2 γυαλιά. Να τους ο business. Έχουν πάει 2. Λοιπόν, τώρα το μυαλό του detective έχουν πάει 2 άτομα εκεί πέρα. Γιατί υπάρχουν 2 γυαλιά και 2 κινητά. Σοκ. Νομίζω ότι αυτό το κόκκινο γυαλί είναι λίγο και πρεσβειοποίηση. Βλέπω και ένα κινητό έτσι παλιό, όχι touch screen. Άρα πήγε ο ιδιοκτήτης με τη μάνα του. Ναι. Και τι κάνανε εκεί μέσα? Τι να έκανε ο ιδιοκτήτης με τη μάνα του? Εντάξει, οκ. Το μπάνιο ανακαινίστηκε. Δεν μπορούσε άνθρωποι να ανακαινήσει λίγο λιγότερο το μπάνιο και να ανακαινήσει όλο το υπόλοιπο? Κουζίνα, ας πούμε, ήθελε ένα μερεμέτη σοδά. Ρε φίλε, τι γίνεται? Αυτός μάλλον θέλει να μας πουλήσει ταυτόχρονα και πολλά άλλα πράγματα. Τα έβγαλε εκεί όλα, να το διαφημίσεις. Ναι. Μπουτίκ της Γογό στα Σέρα. Εγώ δεν καταλαβαίνω πολλά references στη Διονύση. Παραπέντε. Α, εντάξει. Συμβουλία.
Σας το κρατήσαμε για το τέλος το καλύτερο. Αλλά είναι το καλύτερο. Εντάξει, ντουλαποκρεβάτι την άλλη φορά δεν είναι. Ντουλαποκρεβάτι μας λείπεις. Άχαμε κάνει αντίστοιχο ρε φίλε, αλλά δεν βρήκαμε κάτι τέτοιο για σήμερα. Δεν ξέρω από πού να το πρωτοπιάσω, είμαι σε μια σύγχυση. Καταρχάς το τραπεζάκι είναι βαμμένο ή κουτσουλισμένο. Έρχεται δώρο τη βαφή, ελπίζω, γιατί κάπως πρέπει να το βάψω. Σκοβαμμένο, εδώ σου έχει τις αποδείξεις βασικά. Αποδείξεις. Α, ναι, ότι βάφτηκε το σπίτι. Ναι. Νόμιζα χαρτάκια. Είδα και το πάτωμα μέσα στα σκουπίδια, πού να καταλάβω. Αυτό εκεί τι είναι. Ναι, αυτή είναι για πάτωμα. Ισχύει, νομίζω ότι το κρεβάτι χρησιμοποιήθηκε πρόσφατα από 2 άτομα κιόλας. Μου φαίνεται λίγο βρώμικο αυτό. Ελπίζω ότι είναι λουλούδι. Εγώ νομίζω ότι είναι καπότα, ναι. Μπορεί να μην είναι καν μπογιάδο τα άσπρα στο τραπεζάκι. Βεβαίως. Η καλύτερη κουζίνα που έχουμε δει. Φίλε, αυτό το random πράγμα που σου αφήνει μια κατσαρόλα. Τώρα για αυτή. Ότι, αχ, τι έλειπε, από όλα μια κατσαρόλα έλειπε, όλα τα είχα. Δεν θα μου λείπεις μου το φουρνάκι, να βάλω την κατσαρόλα πάνω. Ευτυχώς έχω κατσαρόλα. Εγώ που μαγειρεύω σε αυτό. Εσύ που μαγειρεύεις, delivery παίρνεις εσύ. Παίρνω. Α, εσύ δεν έλεγες πριν που κοιτάγαμε λίγο την αγγελία ότι είναι γκαζάκι. Εγώ μαγειρεύω στο γκαζάκι. Δεν μαγειρεύεις, αφού είναι αποσυνδεδεμένο. Το λύνω τύπου για υγραέριο. Ναι. Ο οποίος δεν φέρνει υγραέριο, φέρνει αέρα από το Αέρα πάτωμα. κοπανιστό. Και ισόγειο, εντάξει. Έλα τώρα κάπως έλαμψε. Μπήκε λίγο φως. Αυτό το λέει. Ίσαμε το δρόμο. Τίποτα ρε, άμα αφήσεις την πόρτα ανοιχτή σου παρκάρουνε μέσα. Αφήσω λίγο. 5 λεπτά θα κάνω. Μηχανάκι delivery. Μανάκι, για να δούμε. Θα είναι Όλο ολοκληρωμένο. βρώμικο, κόλλο στο σπίτι. Ω! Βεβαίως. Κάνεις μπάνιο και πιο πολύ πρέπει να πληθεί το μπάνιο παρά εσύ. Έχω πολύ ισχυρές υποψίες ότι μάλλον το σιφόνι της ντουζιέρας δεν ρουφάει. Οπότε σου έχει αφήσει το φαράζι για να το πετάς από το παράθυρο. Πετσετούλα να κρεμάς. Μη σου πω. Τηλέφωνο δεν έχει επίσης. Σαν τα σωλήνια του υγραερίου είναι. Έτσι να είναι σκοτωμένη η κατσαρίδα. Την οποία επιχείρησε ότι πας να την πάρει. Α, με το φαράζι. Με το φαράζι, αλλά μάλλον κουνιόταν ακόμα και τα παράτησε. Γάμιεται. Δες εκεί λάσπες, φίλε, δίπλα από το σιφόνι. Δηλαδή, περιμένετε να νοικιαστούν αυτά τα πράγματα όντως τώρα. Σοβαρά. Πάντως πάνω απ' όλα η λεκάνη είναι. Λες και τη φέρανε καινούρια. Το... Θρόνος. Έχω και γείτονα στην ίδια μοίρα. Πού χωράει ο γείτονας, ρε φίλε. Αυτός έχει και γλαστράκια απ' έξω, περιποιημένο το σπίτι. Επίσης, αυτός κάποτε πρέπει να έχει βεράντα. Απλά την έκλεισε με αλουμίλ. Εδώ αλουμίνια. Α, Βεράντα ναι. πρέπει να ήταν αυτά. Άρα ήταν ακόμα πιο μικρό. Μπορεί να ήταν ενιαίο όλο αυτό. Μπρο. Α, Και το έκανε ναι. 2 διαμερίσματα κλείνοντας τη βεράντα. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα, παιδιά. Ελπίζουμε να σας άρεσε πάρα πολύ. Σε αντίθεση με τα Πώς να σπίτια μην που σας δεν μας άρεσαν πάρα πολύ. καθόλου. Μήπως δεν σ' άρεσαν. Έχω την αίσθηση πως δεν μου άρεσαν. Οπότε σας αφήνουμε. Αυτό το βίντεο δεν έπιασε τα στάνταρ του προηγούμενου, νιώθουμε. Δηλαδή δεν Εντάξει. είχαμε ντούλα από κρεβάτια και τέτοιες πατέντες. Μετά από αυτόν κανένας. Προσπάθησαν, αλλά δεν. Δεν πέτυχε, παιδιά. Ωστόσο, εμείς είμαστε στο ψάξιμο. Συνεχώς ψάχνουμε αγγελίες. Μήπως βρούμε και κάνουμε και τρίτο βίντεο. Αν βρείτε κι εσείς τίποτα έτσι. Φέρτε το κατά εδώ. Αντάξιο του ντουλαποκρεβατιού. Ψάξτε. Πρέπει να ξαναμολύσουμε, να βρούμε το μεγαλοπόδαρο και το ντουλαποκρεβάτι 2. Και εμείς θα τα πούμε σε ένα επόμενο βίντεο. Αυτά. Τα λέμε. Bye.